Βρισκόμαστε στο Τατόι, 15 χιλιόμετρα βόρεια του κέντρου της Αθήνας, στους πρόποδες της Πάρνηθας. Σε αυτό το κτήμα της περιοχής της αρχαίας Δεκελίας έζησαν τα μέλη της πρώην βασιλικής οικογένειας της Ελλάδας. Με το πέρασμα των χρόνων συγκεντρώθηκαν εδώ αντικείμενα από διαφορετικές εποχές και κατοικίες και τμήμα τους περιήλθε το 2003 στο ελληνικό δημόσιο. Στο πλαίσιο του σύνθετου έργου της αποκατάστασης και επαναλειτουργίας του Τατοίου, η Διεύθυνση Διαχείρισης Εθνικού Αρχείου Μνημείων ανέλαβε την καταγραφή και τεκμηρίωση των αντικειμένων του πρώην βασιλικού κτήματος, που μαζί με το αρχαιακό υλικό ξεπερνούν τις 100.000. Στην τεκμηρίωσή τους απασχολείται συστηματικά εδώ και 2 σχεδόν χρόνια εξειδικευμένη πολυμελής ομάδα καταγραφέων. Έπιπλα, οικιακός εξοπλισμός, προσωπικά αντικείμενα, ενδύματα, παιχνίδια, βιβλία, φωτογραφίες και πολλά άλλα ήρθαν στο φως και τακτοποιήθηκαν με σκοπό να προστατευθούν από τη φθορά και να διατηρηθούν. Κάποια από αυτά, αφού συντηρηθούν, θα εκτεθούν σύντομα στους νέους εκθεσιακούς χώρους του Τατοίου. Ο κάθε καταγραφέας επέλεξε ένα αντικείμενο που ξεχώρισε είτε για την ιστορική ή και καλλιτεχνική του αξία, είτε διότι συνάντησε ιδιαίτερες προκλήσεις κατά την τεκμηρίωσή του, ή τέλος γιατί τον συγκίνησε η ανθρώπινη ιστορία πίσω από το αντικείμενο. Σε αυτόν εδώ το χώρο, σε ένα κοντέινερ πολλών τετραγωνικών μέτρων, οι 12 καταγραφείς μας ξεναγούν στα θραύσματα της ιστορίας του Τατοίου. Η Ελευθερία Θεοδόρου επιλέγει την Αγία Λαύρα, έναν πίνακα από Λάδισσε Μουσαμά της Σοφίας Λασκαρίδου. Απεικονίζεται η μονή της Αγίας Λαύρας και το περιβάλλον φυσικό τοπίο. Η Σοφία Λασκαρίδου ήταν η πρώτη γυναίκα που φοίτησε στη Σχολή Καλών Τεχνών το 1903 με δικό της προσωπικό διάβημα στον Γεώργιο τον Πρώτο, ανοίγοντας έτσι το δρόμο και για άλλες σημαντικές καλλιτέχνηδες. Το περιβάλλον που μεγάλωσε και γαλουχήθηκε ευνόησε τόσο τη διεκδίκησή της για ανώτερες σπουδές στην Ελλάδα, όσο και τον αντισυμβατικό για τα δεδομένα της εποχής τρόπο ζωής της. Η Σοφία Λασκαρίδου υπήρξε από τις παραγωγικότερες ζωγράφους της εποχής της και στη θεματογραφία των έργων της εντοπίζονται προσωπογραφίες, νεκρές φύσεις και τοπία που η ίδια αποδίδει αξιοποιώντας τα διδάγματα του Ιμπρεσιονισμού. Το ενδιαφέρον της Ελευθερίας για το συγκεκριμένο αντικείμενο πηγάζει από τη μελέτη της για τη γυναικεία παρουσία στο δημόσιο βίο στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα, που αποτελεί εισαγωγικό κομμάτι μέρους της διατριβής της. Η Μαρία Φινφίνη επιλέγει το έντυπο φυλάδιο από την ταινία «Τα κανόνια του Ναβαρώνε», το οποίο αναφέρεται στην πρώτη προβολή της ταινίας στην Αθήνα στο κινηματοθέατρο Παλάς την 3η Νοεμβρίου του 1961 με την παρουσία του Παύλου και της Φρυδερίκης. Από την έρευνα προέκυψε ότι το βασιλικό ζεύγος επισκέφθηκε τα γυρίσματα της ταινίας στη Ρόδο, ήρθε σε άμεση επαφή με τους ηθοποιούς και μερικά μέλη της οικογένειας συμμετείχαν και ως βοηθητικοί ηθοποιοί. Τα παραπάνω στοιχεία μαρτυρούν μία αγάπη για τον κινηματογράφο και τις τέχνες που αποτελεί κοινό τόπο σύγκλησης με τα ενδιαφέροντα της Μαρίας, καθώς η αναφερόμενη ταινία ήταν από τις πρώτες ξένες παραγωγές που παρακολούθησε και αποτελεί έως και σήμερα αγαπημένη ταινία προβολής. Αυτό όμως που τη διέγειρε περισσότερο συναισθηματικά ήταν πώς ένα μικρό και απλό αντικείμενο μπορεί να φωτίσει πτυχές του χαρακτήρα σημαντικών προσωπικότητων της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας και να αποτελέσει γέφυρα ανάμεσα στο παρελθόν και στο μέλλον, ανάμεσα σε εκείνη και σε εκείνους. Η Ιωάννα Ζιώγα επιλέγει το ηλιτάριο από το Θιβέτ, το οποίο υποδεικνύει τη σύνδεση προσώπων της βασιλικής οικογένειας με άλλους πολιτισμούς. Το παραδοσιακό χειροποίητο ηλιτάριο με ζωγραφική θάγκα,
από το Θιβέτ, στο οποίο απεικονίζονται δημοφιλείς θεότητες από το θιβετιανό βουδιστικό πάνθεον, εντυπωσίασε την Ιωάννα. Αυτό που το κάνει ιδιαίτερα ξεχωριστό είναι τόσο η συγκεκριμένη ζωγραφική τεχνοτροπία, τα χρώματα και η λεπτομερής πολυπρόσωπη σύνθεση, όσο και η χρήση του, είτε κατά τη διάρκεια της προσευχής, καθώς ενισχύει τη συγκέντρωση του πιστού και τη σύνθεσή του με τη θεότητα, είτε ως διδακτικό εργαλείο της βουδιστικής θρησκείας. Η Αμαλία Παπαϊωάννου επιλέγει το ταξιδιωτικό μπαούλο ντουλάπα του Αλέξανδρου και της Ασπασίας Μάνου, το οποίο πέρα από προσωπικά είδη ένδυσης και υπόδυσης του Αλέξανδρου, περιείχε προσχέδια επιστολών του 1919 προς τον Ελευθέριο Βενιζέλο και τον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης Εμμανουήλ Ρέπουλη, με θέμα την ανεπίσημη τέλεση του γάμου του και το ζήτημα της επισημοποίησής του. Το μπαούλο τύπου steamer, μάρτυρας ταξιδιού μιας άλλης εποχής, με το περιεχόμενό του σχετίζεται με τον απαγορευμένο γάμο του βασιλιά Αλέξανδρου με την διακεκριμένη Ελληνίδα κόρη, όπως ο ίδιος την αποκαλεί, Ασπασία Μάνου, που προκάλεσε αντιδράσεις στην τότε κυβέρνηση και το παλάτι. Το ενδιαφέρον της Αμαλίας για το συγκεκριμένο αντικείμενο προήλθε από το γεγονός ότι αποτελεί ένα ανέλπιστο και συγκινητικό έβριμα που αφορά σε ένα προσωπικό γεγονός, το οποίο, λόγω της θέσης των εμπλεκόμενων προσώπων, αποτελεί συγχρόνως μέρος της δημόσιας ιστορίας, συνιστώντας σημαντικό ιστορικό τεκμήριο. Η Σοφία Βασιλιάδου επιλέγει το πιάτο από πορσελάνη Royal Copenhagen, στο οποίο εικονίζεται η μικρή γοργόνα του Hans Christian Andersen, καθισμένη στο βράχο δίπλα στο ποτάμι Λάνιε-Λίνιε της Κοπενχάγης, σήμα κατά τεθέν της πόλης. Στην πίσω όψη διακρίνεται η σφραγίδα του επώνυμου κατασκευαστή της βασιλικής δανέζικης πορσελάνης και χρονολογείται μεταξύ 1913 και 1922. Ο λόγος που επέλεξε η Σοφία το συγκεκριμένο αντικείμενο δεν είναι μόνο λόγω της χρηματικής του αξίας, αλλά κυρίως συναισθηματικός. Ένα παρόμοιο πρωτότυπο πιάτο Royal Copenhagen υπάρχει στο σαλόνι του σπιτιού της και το είχαν αγοράσει οι γονείς της στο ταξίδι του στην Κοπενχάγη το 1970. Η Χρύσα Βασιλοπούλου επιλέγει δύο αντικείμενα που συνδέονται με τα παιδιά στο Τατόι. Το παιδικό βιβλίο Tiny Tots και μία αναμνηστική πέτρα. Το βιβλίο εσωτερικά φέρει αφιέρωση στην Αλεξάνδρα από τη μητέρα της, Ασπασία Μάνου, γραμμένη τα Χριστούγεννα του 1923, και η πέτρα φέρει χειρόγραφη αφιέρωση της Σοφίας στη μητέρα της Φρυδερίκη, καθώς και σχέδια λουλουδιών. Και τα δύο αντικείμενα δεν έχουν χρηματική αξία, έχουν όμως συναισθηματική, τόσο για τους ανθρώπους που τα προσέφεραν, όσο και για εκείνους που τα έλαβαν. Μαρτυρούν τη μοναδική σχέση ανάμεσα σε μία μητέρα και τα παιδιά της. Θυμήθηκε πως και η μητέρα της έχει φυλάξει δικά της δώρα και κάρτες, όπως αντίστοιχα και εκείνη έχει κρατήσει δώρα της μητέρας της από την παιδική της ηλικία. Θεώρησε πολύ τρυφερό το γεγονός ότι τα δώρα αυτά, ακόμη κι αν είναι από ευτελή υλικά, βρίσκονταν ακόμα και μέχρι πρόσφατα σε κάποιο ράφι στο σπίτι της οικογένειας. Τα αντικείμενα αυτά την έκαναν να δει μία διαφορετική πτυχή των μελών της οικογένειας, να τα απομυθοποιήσει και να τα δει ως μέλη μιας απλής οικογένειας όπως είναι η δική της. Ο Τάσος Σταυρόπουλος επιλέγει το χρυσό αγγείο του οίκου Φαμπερζέ σε σχήμα αρχαίας κήλικας με ψηλό πόδι και δύο οριζόντιες λαβές. Το σώμα περιτρέχουν δύο σχηνοειδείς ταινίες, κάτω από τις οποίες αναπτύσσεται ταινία με κοκκιδωτή διακόσμηση, ενώ οι λαβές και το πόδι του αγγείου φέρουν αφηρημένο φυτικό κόσμημα. Στην βάση διακρίνεται η σφραγίδα του κατασκευαστή Έρικ Κόλιν, σημαντικού τεχνίτη του οίκου Φαμπερζέ, ο οποίος διατέλεσε και αρχιμάστορας του οίκου στα τέλη του 19ου αιώνα.
Δίπλα παρατηρείται συνδυασμός σφραγίδων, το λεγόμενο Dvoinik Mark, οι οποίες υποδηλώνουν ότι το αγγείο έχει κατασκευαστεί από χρυσό 14 καρατίων και ελεγχθεί ως προς την καθαρότητα του υλικού από την αρμόδια υπηρεσία της Αγίας Πετρούπολης. Διακρίνεται επίσης εγχάρακτη ένδειξη με μοναδικό αριθμό, ο οποίος δυνητικά μπορεί να προσφέρει πληροφορίες σχετικά με τον τόπο, τον αγοραστή, το αντίτιμο και την ημερομηνία αγοράς του αντικειμένου. Με βάση τις σφραγίδες συμπεραίνεται ότι η κήλικα κατασκευάστηκε στην Αγία Πετρούπολη μεταξύ 1882 και 1899 και πιθανόν αποτελεί μέρος της συλλογής αντικειμένων που φιλοτέχνησε ο Έρικ Κόλιν τη δεκαετία του 1890, αναπαράγοντας 40 σκηθικά αντικείμενα που φιλοξενούνται στο Μουσείο Ερμιτάζ στην Αγία Πετρούπολη. Ο Τάσος επιλέγει το εν λόγω αντικείμενο διότι ως τέχνεργο από πολύτιμα μέταλλα, χρυσό ή άργυρο, φέρει σφραγίδες που υποδεικνύουν πολλά στοιχεία για την κατασκευή του, την προέλευσή του και τη χρονολογία του. Το εύρος αυτών των πληροφοριών καθιστά την έρευνά του πλήρως τεκμηριωμένη. Η Έφη Μπεντερμάχερ Γερούση επιλέγει τον κουμπαρά της Λαϊκής Τράπεζας. Η Λαϊκή Τράπεζα ιδρύθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα, το 1905, μετά από πρωτοβουλία του οικονομολόγου, τραπεζίτη και συλλέκτη έργων τέχνης Διονύσιου Λοβέρδου. Απευθύνθηκε κυρίως στα μικροαστικά στρώματα της Αθήνας και προώθησε τον θεσμό της λαϊκής αποταμίευσης. Στο πνεύμα αυτό, στα πρώτα χρόνια λειτουργίας της, διέθετε στο συναλλασσόμενο κοινό μεταλλικούς κουμπαράδες, τους οποίους είχε εισαγάγει από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ένας από αυτούς τους κουμπαράδες βρέθηκε σε μπαούλο που περιείχε κυρίως αντικείμενα του Αλέξανδρου και της Ασπασίας Μάνου. Αυτός ο κουμπαράς ήταν η τελευταία καταγραφή της Έφης και παραμένει ακόμη κλειδωμένος και γεμάτος. Η Χριστίνα Ρωμάνου επιλέγει το ζευγάρι επομίδων της Όλγας που φέρουν τον αυτοκρατορικό αετό της Ρωσίας και το βασιλικό της μονόγραμμα. Οι χρυσοκέντητες επομίδες αποτελούν τμήμα της στολής της ως ναυάρχου του ρωσικού αυτοκρατορικού ναυτικού, τίτλο που της απένιμε ο Τσάρος Αλέξανδρος ο Δεύτερος όταν η Όλγα Κωνσταντίνοφνα παντρεύτηκε τον Γεώργιο τον Πρώτο. Η Χριστίνα επέλεξε τις επομίδες όχι μόνο για την ιστορική αξία τους, αλλά γιατί φωτίζουν μία διαφορετική, απρόβλεπτη πτυχή της προσωπικότητας της βασίλισσας, που έμεινε γνωστή για τη θρησκευτικότητα και την πλούσια κοινοφελή της δράση, την ίδρυση νοσοκομείων και άλλων ιδρυμάτων πρόνοιας. Η Ευαγγελία Κάπα από τις συλλογές του Τατοΐου ξεχωρίζει τα αντικείμενα από πορσελάνη που με την ιδιαιτερότητα της τέχνης του στάθηκαν αφορμή να έρθει σε επαφή με την ιστορία παραγωγής και διακόσμησης πορσελάνης που πλέον την ενδιαφέρει πολύ και ως αντικείμενο μελέτης. Ενδεικτικά επιλέγει το σερβίτσιο Mecklenburg. Το σερβίτσιο με τα εξωτικά πουλιά φέρει το όνομα του δούκα του Mecklenburg Strelitz, αδελφού της βασίλισσας Σάρλοτ της Αγγλίας, στον οποίο το χάρισαν το 1763 το βασιλικό ζεύγος του Γεωργίου του Τρίτου και της Σάρλοτ μετά από ειδική παραγγελία στο αγγλικό εργοστάσιο πορσελάνης Τσέλσι. Σε αντίγραφα αυτού του σερβίτσιου προχώρησε τη δεκαετία του 1880 ο Τόμας Γκουντ, ιδιοκτήτης καταστήματος ειδών πολυτελείας στο Λονδίνο, σε συνεργασία με το εργοστάσιο πορσελάνης Copeland. Το σερβίτσιο του Τατοΐου είναι ένα από αυτά τα αντίγραφα και αγοράστηκε από τον Γεώργιο τον Πρώτο της Ελλάδας το 1889 στην έκθεση του Παρισιού. Η Μαρία Μουτσίου επιλέγει το λεύκομα 10 λευκέ λύκηθοι του Μουσείου Αθηνών. Η εισαγωγή ανήκει στη Σέμνη Καρούζου, την πρώτη γυναίκα έφορο της συλλογής αγγείων του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου. Το λεύκομα περιλαμβάνει 10 χαρακτικά, καθένα σε ξεχωριστό φύλλο, όλα δοσμένα με τη μεικτή τεχνική της ξυλογραφίας και της χαλκογραφίας τυπωμένα στο χέρι, που απεικονίζουν 10 αττικές λευκές λυκήθους του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου. Ο χαράκτης Γιάννης Κεφαλινός, καθηγητής και διευθυντής της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών και μαθητές του εργαστηρίου του εργάστηκαν για αυτή την έκδοση από το 1953 έως το 1955.
Για τη Μαρία, η οποία ασχολείται και με την επιμέλεια βιβλίων, το λεύκομα ξεχωρίζει για την αισθητική και καλλιτεχνική αξία τόσο των χαρακτικών όσο και της τυπογραφίας του, καθώς ο Κεφαλινός σχεδίασε ειδικά γι' αυτό τη γραμματοσυρά με την επωνυμία Θεόκριτος. Επίσης, πρόκειται για ένα αντικείμενο με ιστορική αξία, αφού όπως αναφέρεται στον Κολοφώνα, είναι το πρώτο από τα 400 αριθμημένα αντίτυπα που κυκλοφόρησαν το 1956 και τυπώθηκε για τους βασιλείς των Ελλήνων. Η Ελένη Ρουσοδήμου επιλέγει το νηφικό φόρεμα της Άννας Μαρίας από τον γάμο της με τον Κωνσταντίνο τον Δεύτερο στις 18 Σεπτεμβρίου του 1964. Το φόρεμα είναι ραμμένο από λευκό μετάξι σε γραμμή Α, με φερμουάρ στη ράχη, ευρύ ντεκολτέ, στενή μέση, μανίκια 3/4 και μακριά ουρά που ξεκινάει από το ύψος της πλάτης. Φέρει συμφυή τούλινα φουρό. Πρόκειται για δημιουργία του δανού σχεδιαστή Γιώργεν Μπέντερ, γνωστού για τη δουλειά του για τη βασιλική οικογένεια της Δανίας, της Σουηδίας και της Νορβηγίας. Το νηφικό βρέθηκε μέσα στη μεταλλική βαλίτσα μεταφοράς του από τη Δανία στην Ελλάδα. Η βαλίτσα έχει τυπωμένο το βασιλικό μονόγραμμα της Άννας Μαρίας. Από τη δεξιά χειρολαβή της έχουν αναρτηθεί 2 χάρτινες ετικέτες, η μία με αεροπορικές ενδείξεις και η άλλη με τα στοιχεία του παραλήπτη. Η Ελένη ενδιαφέρεται για την εξέλιξη των αισθητικών τάσεων, συνηθιών και υλικών της ενδυματολογίας και γι' αυτό επέλεξε ένα δείγμα υψηλής ραπτικής και βασιλικής μόδας. Επιπλέον, το νηφικό φόρεμα της Άννας Μαρίας είναι ένα αντικείμενο που η ομάδα εργασίας αναζητούσε να βρει στο τατόι και ο εντοπισμός του προκάλεσε χαρά. Υπάρχουν χιλιάδες άλλα αντικείμενα σε αυτό το χώρο που βρίσκονται αποθηκευμένα μέσα σε κούτες. Η επαφή των καταγραφέων με όλα αυτά τα αντικείμενα και η έρευνα για την τεκμηρίωσή τους συνέβαλαν στον επαναπροσδιορισμό της σχέσης τους με το παρελθόν και την πρόσφατη ιστορία της χώρας. Τα αντικείμενα δίνουν φωνή στα πρόσωπα και φωτίζουν άγνωστες πτυχές της ελληνικής ιστορίας. Όμως η ιστορία του τατουίου συνεχίζεται μέσα από άλλες χρήσεις, νέους μελετητές και νέους επισκέπτες.